Καταρχάς, αφού ευχαριστήσω για αυτή τη μεγάλη τιμή που έκαναν οι φίλοι των θέσεων και αφού κάνω την παρατήρηση ότι το να μιλάμε για ένα βιβλίο 150 χρόνια μετά την πρώτη του έκδοση κάτι δείχνει τόσο για το βιβλίο όσο και για τον κόσμο στον οποίο ζούμε, τις κοινωνικές σχέσεις που τον διαπερνούν. Θα ξεκινήσω από το ίδιο το γεγονός ότι είμαι δίπλα σε κάποιον που συμμετείχε σε ένα βιβλίο που βγήκε 52 χρόνια πριν. Το να διαβάσουμε το κεφάλαιο. Ακριβώς γιατί αυτό το βιβλίο που δημοσιεύτηκε πριν από τις μεγάλες συζητήσεις για τη θεωρία της αξίας από τη τέλη δεκαετίας του 60 και μετά, όντως εκκίνησε ένα νέο τρόπο να διαβάζουμε το κεφάλαιο. Να διαβάζουμε όχι μόνο το κείμενο και το συγκείμενο του κεφαλαίου, με έναν κλασικό, εξηγητικό ή ερμηνευτικό τρόπο, αλλά και τις σημασιολογικές μετατοπίσεις, τις απουσίες, τις σιωπές, τα κενά του κειμένου, με σκοπό να δούμε το ίδιο το κείμενο σε ένα πεδίο σημασιολογικών και αναλυτικών δυναμικών, συχνά αντιφατικών ή ακόμα και συγκρουόμενων. Το να διαβάζουμε το κεφάλαιο, επίσης, εισήγαγε μια διαφορετική πρακτική της φιλοσοφίας, παρουσιάζοντας την πρακτική της φιλοσοφικής ανάγνωσης, θυμίζω τη φράση του Αλτουσέρ, διαβάσαμε το κεφάλαιο ως φιλόσοφοι, ως μια παρέμβαση σε αυτές τις αντιφατικές, κειμενικές, σημασιολογικές και αναλυτικές δυναμικές. Αν και ο ίδιος ο Αλτουσέρ επρόκειτο να διατυπώσει τη σύλληψη της φιλοσοφίας ως πολιτική παρέμβαση και λίγο αργότερα ως ταξική πάλι σε τελική ανάλυση τη θεωρία, σε αντίθεση και αυτοκριτική με αυτό που όρισε ως το θεωρητικισμό του να διαβάσουμε το κεφάλαιο, όπου θυμίζω θεωρητικισμό όρισε την αντίληψη ότι μπορούμε να εξάγουμε μία επιστημονική φιλοσοφία της επιστήμης, τη θεωρία της θεωρητικής πρακτικής που υπάρχει σε πρακτική μορφή μέσα στο κεφάλαιο. Στην πραγματικότητα, κατά τη γνώμη μου, ένα βασικό, ίσως το βασικότερο παράδειγμα μιας πολιτικής παρέμβασης στη θεωρία από τη μεριά του Αλτουσέρ και των συνεργαστών του μπορεί να βρεθεί ακριβώς στο να διαβάσουμε στο κεφάλαιο. Δηλαδή, την απόπειρα για μια νέα μαρξιστική ανάγνωση του κεφαλαίου ως του τόπου μιας επιστημολογικής τομής για μια ιδιαίτερα πρωτότυπη θεωρία του καπιταλισμού που δεν τη συνέλαβε μόνο ο Αλτουσέρ και οι συνεργάτες του ως μια θεωρητική διαδικασία, αλλά και ως ένα πολιτικό διακύβευμα. Μια μη οικονομίστικη, αντιανθρωπιστική, αντιτελεολογική και αντιμεταφυσική θεωρία του καπιταλισμού ως το θεωρητικό έδαφος για μια αριστερή κριτική του σταλινισμού. Και λέω ότι σε αυτό το είδος ακριβώς ανάγνωσης μπορούμε να επιμείνουμε και τώρα, που βεβαίως μπορούμε, χωρίς φόβο να κατηγορηθούμε ως αιρετικοί, να πούμε ότι το κεφάλαιο είναι του Μάρξ, είναι ένα στέρεο θεμέλιο που λέγανε και παλιά για τη μαρξιστική θεωρία, ακριβώς επειδή είναι ανολοκλήρωτο, άνισο, αντιφατικό, γεμάτο μεταφυσικά και ιδεαλιστικά στοιχεία και γεμάτο από αρκετά σημεία τα οποία στην πραγματικότητα απλώς δεν στέκουν. Ο Ετιέν Μπαλιμπάρ σχολίασε αρκετά από αυτά, αναφέρω χαρακτηριστικά το πώς στάθηκε στα έντονα στοιχεία μιας μεσιανικής σχεδόν αντίληψης της τελεολογίας, μια αναζήτηση μια τέτοιων ιστορικών τάσεων μέσα στο κείμενο του κεφαλαίου. Τώρα, λέγοντάς το αυτό, προφανώς δεν έχω καμιά επιθυμία να ενταχθώ στην ατέρμονη σειρά των αρνητών του Μάρξ. Αντίθετα, θα ήθελα να επιμείνω ότι ακριβώς εξαιτίας αυτού του αντιφατικού, ανολοκλήρωτου και με αρκετά λάθη χαρακτήρα που έχει το κεφάλαιο, παραμένει το αναντικατάστατο σημείο αναφοράς για οποιαδήποτε θεωρητικοποίηση του καπιταλισμού. Θα έλεγα ότι πια είμαστε πολύ πιο συνηθισμένοι στην ιδέα ότι ορισμένες μορφές θεωρητικοποίησης μπορούν να πάρουν μόνο τη μορφή ανολοκλήρωτων έργων σε εξέλιξη. Ένα κοντινό παράδειγμα είναι, κατά τη δικιά μου γνώμη, η αναμέτρηση του Γκράμψη, για παράδειγμα, με τη θεωρητικοποίηση των ζητημάτων της ηγεμονίας και της επαναστατικής στρατηγικής μέσα στα τετράδια της φυλακής, ίσως το επόμενο αντίστοιχου μεγέθους έργο σε εξέλιξη στην ιστορία του μαρξισμού, αλλά και ακόμα και έξω από τα όρια του μαρξισμού μπορεί κανείς να δει άλλα έργα σε εξέλιξη. Το έργο του Φουκώ είναι ένα παράδειγμα από ένα σημείο και μετά στη δεκαετία του 70 ή το έργο του Μπένιαμιν σε ένα άλλο πεδίο καταγραφής. Θα έλεγα ότι είναι ακριβώς η ίδια η περιπλοκότητα του κριτικού κοινωνικού στοχασμού και το γεγονός ότι δεν υπάρχει κάποιο αρχιμίδιο σημείο, ιδίως από τη στιγμή που η ίδια η θεωρία είναι τμήμα του πεδίου του κοινωνικού ανταγωνισμού, που κάνουν αναγκαίο τέτοιες προσπάθειες να είναι κατά τάση, ανολοκλήρωτες, αντιφατικές και γι' αυτό βαθιά πειραματικές. Ή αν θέλετε να το πω διαφορετικά, η πειραματική διαδικασία έγκυται ακριβώς μέσα σε αυτό τον ίδιο τον ανολοκλήρωτο χαρακτήρα.
Η δυνατότητα να θεωρητικοποιηθεί ο καπιταλισμός από τη μεριά αυτών που υφίστανται την εκμετάλλευση είναι το υποτελές θεωρητικό στοιχείο. Αυτό που μπορεί να έρθει στο προσκήνιο μόνο μέσα από ένα σκληρό αγώνα στο πεδίο μάχης της θεωρίας και της ιδεολογίας, αγώνα που με τη σειρά του εγγράφει διαρκώς ίχνη πάνω στο ίδιο το σώμα της επιστήμης, και αυτό στην πραγματικότητα κάποια στιγμή ο Αλτουσέρ το τόνισε ιδιαίτερα στη δεκαετία του 70. Ωστόσο, θα έλεγα ότι ο ανολοκλήρωτος χαρακτήρας του κεφαλαίου του Μάρξ έχει να κάνει, θα έλεγα, και με το ότι ο καπιταλισμός δεν είναι ακριβώς ένα σύστημα, τουλάχιστον δεν είναι με μια αυστηρή οργανική έννοια του όρου που το διεκδίκησε κυρίως η κοινωνιολογία του 20ου αιώνα. Ο Πάρσονς είναι το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα. Όχι γιατί η έννοια του συστήματος δεν είναι χρήσιμη, η έννοια του συστήματος αποδίδει την αλληλοσύνδεση και την αλληλεπίδραση των στοιχείων, ότι κάθε τι μπορεί να υπάρξει μόνο μέσα στην αλληλεπίδρασή του. Αλλά η αντίληψη ότι η κοινωνία είναι ένα αυτοαναπαραγόμενο, κλειστό σύστημα, με όσους βαθμούς περιπλοκότητας και αν προσθέσουμε, δεν αποδίδει ακριβώς, πιστεύω, την κοινωνική πραγματικότητα. Και θα το πω χρησιμοποιώντας μια φράση του ίδιου του Μάρξ, μάλλον παραλλάσσοντάς την. Λέει κάπου, στη θέση για το Φόρμπαχ, ότι η ανθρώπινη ουσία είναι το σύνολο των κοινωνικών σχέσεων. Και σχολιάζει, αν δεν απατώ με ο Μασερέ κάπου, ότι αυτή η φράση ανατινάζει την έννοια του κατηγορήματος. Να πεις ότι κάτι, μια ουσία, είναι ένα σύνολο σχέσεων. Θα έλεγα με έναν αντίστοιχο τρόπο ότι η ουσία του καπιταλισμού είναι το σύνολο των ενικών σχέσεων, ιστοριών και ανταγωνισμών που τείνουν να αναπαράγουν την κοινωνική πραγματικότητα που τείνουμε να ονομάζουμε ως καπιταλιστική. Άρα, με αυτή την έννοια, έτσι θα λέει κανείς ότι ακόμα και σε αυτό το επίπεδο δεν υπάρχει δυνατότητα μιας ουσιώδους τομής, για να χρησιμοποιούμε την κριτική που είχε κάνει στην αντίληψη μιας δομής με κέντρο, μιας ολότητας με κέντρο ο ίδιος ο Αλτουσέρ, στο να διαβάσουμε το κεφάλαιο. Και θα έλεγα ότι με αυτή την έννοια είμαστε πια σε πολύ καλή θέση να δούμε λίγο, να καταλάβουμε ότι ορισμένες από τις απαντήσεις του Μάρξ είναι ανοιχτά ερωτήματα, και εδώ λίγο θα ακολουθήσω και σημεία τα οποία έθεσε ο Ετιέν Μπαλιμπάρ πριν από λίγο. Πρώτον, όντως υπάρχει ένα θέμα για την ίδια την έννοια της εκμετάλλευσης. Ο Αλτουσέρ ήδη προειδοποιούσε, αυτό δεν σημαίνει ότι μπόρεσε να δώσει και κάποια πιο συγκεκριμένη κατεύθυνση σε αυτό για να είμαστε δίκαιοι, ενάντια σε μια λογιστική ή αριθμητική σύλληψη της υπεραξίας και κατά συνέπεια της εκμετάλλευσης. Δίνοντας έμφαση, θα μπορούσαμε να πούμε ότι αυτό δεν είναι απλώς το αποτέλεσμα μιας ορισμένης άνισα ίσης ανταλλαγής, αλλά μιας ολόκληρης ιστορίας ταξικών αγώνων που αποτυπώνονται και στην προτεραιότητα των σχέσεων παραγωγής έναντι των παραγωγικών δυνάμεων. Θα έλεγα ότι πρέπει να το πάμε λίγο πιο μπροστά αυτό, να το δούμε λίγο πιο βαθιά. Το κεφάλαιο δεν είναι ένα βιβλίο για την οικονομία. Θα έλεγα ότι είναι ένα βιβλίο καταρχάς για τη βία που εγγράφεται στο κέντρο των καπιταλιστικών κοινωνικών σχέσεων και για τη διαρκή δραστικότητα του ταξικού ανταγωνισμού και για τις πολλές ιστορίες αγώνων που οδήγησαν σε αυτό, μέχρι αυτό που θα λέγαμε πραγματική υπαγωγή της εργασίας στο κεφάλαιο. Είναι ένα βιβλίο για την ιδεολογία, παρούσα σε πάρα πολλά σημεία. Είναι ένα βιβλίο για τις κοινωνικά αναγκαίες παραγνωρίσεις, με πιο χαρακτηριστική το φετιχισμό, που είναι αναγκαίος, δεν είναι λάθος, δεν είναι αυλεψία. Πρέπει να σκεφτόμαστε φετιχιστικά, να σκέφτονται υποκείμενα φετιχιστικά για να λειτουργεί η αναπαραγωγή των καπιταλιστικών κοινωνικών σχέσεων, είτε μιλάμε για το φετιχισμό της αξίας του κεφαλαίου ή το φετιχισμό του εμπορεύματος. Και βεβαίως είναι και ένα βιβλίο, αν θέλετε, για το κράτος και την ηγεμονία με τη διαρκή του παρουσία. Θα έλεγα λοιπόν ότι και αυτό έχει μια σημασία επίσης με το πώς βλέπει κανείς δύο οπτικές. Θα χρησιμοποιήσω την έννοια που χρησιμοποίησε ο Ετιέν Μπαλιμπάρ πριν για την πολιτική οικονομία των εργαζομένων σε αντίθεση με την πολιτική οικονομία του κεφαλαίου, λέγοντάς το ότι αυτό όντως είναι δύο μορφές ταξικής μεροληψίας που είναι ενεργές μέσα στο κεφάλαιο, αντιπροσωπεύοντας το ίδιο το γεγονός της ανταγωνιστικής σχέσης. Δηλαδή, με μία έννοια, όντως αυτό που τείνουμε να βλέπουμε στο συστημικό και αυτοαναπαραγόμενο χαρακτήρα του καπιταλισμού, αυτόν τον εντυπωσιακό τρόπο με τον οποίο ένα πλήθος ενικών συναλλαγών αλληλοσυνδέεται και αναπαράγεται εν συνόλο, αυτό που ο Σμιθ περιέγραψε μέσα από τη μεταφορά της αόρατης χήρας, στην πραγματικότητα είναι το αποτέλεσμα ενός πλήθους από άνισες ανταγωνιστικές συναντήσεις και αντιπαραθέσεις όλων των μορφών που πήρε η ταξική πάλι, όλων των μορφών με τον οποίο σώματα διαρκώς αναπαράγονται ως κατάλληλα για εκμετάλλευση. Ωστόσο, και εδώ πιάνω ένα νήμα και με αυτά που είπε ο Ετιέν πριν και με αυτά που συζητάμε όλη τη μέρα, υπάρχει και κάτι άλλο μέσα στο κεφάλαιο, που πρέπει κάπως να το βάλουμε στην εικόνα.
όλες εκείνες οι σελίδες πάνω στην ανταλλακτική αξία, όχι ως μέγεθος, αλλά ως κοινωνική μορφή. Και το ερώτημα είναι απλό. Γιατί ο Μάρξ δεν μας είπε απλά ότι η ανταλλακτική αξία καθορίζεται από τον κοινωνικό χρόνο εργασίας, δεν όρισε τον τελευταίο ως κάποια μορφή ιστορικού μέσου όρου, δεν εξήγησε με απλά λόγια ότι αυτό το μεταβλητό κεφάλαιο ανταλλάσσεται με εργασιακή δύναμη και όχι εργασία, δεν όρισε την εργασία ως τη διαφορά ανάμεσα στην ανταλλακτική αξία της εργασιακής δύναμης και την αξία που ενσωματώνεται στα προϊόντα που παράχθηκαν, και μετά να πει ιστορίες αγώνων ταξικής πάλης και σε αυτό να οικοδομήσει κατά ιστορικό ελιστικό τρόπο τα επικοδομήματα κτλ. Και βέβαια την απάντηση την ξέρουμε και τη συζητάμε σήμερα, γιατί όλα αυτά παίρνουν μια μορφή, την κοινωνική μορφή, την αξιακή μορφή. Γιατί ο καπιταλισμός είναι ταυτόχρονα το πλήθος των ιστοριών, των αγώνων και των ανταγωνισμών, μαζί με τους μηχανισμούς ιδεολογικούς, ηγεμονικούς και κατασταλτικούς που αναπαράγουν τις ανταγωνιστικές σχέσεις και την ηγεμονία του κεφαλαίου, και ταυτόχρονα διασφαλίζουν ότι η μορφή, αλλά ταυτόχρονα εξασφαλίζουν ότι η μορφή εμφάνιση του καπιταλισμού, η καθημερινότητά του, η προφάνειά του, η εμπειρική του αντικειμενικότητα είναι στην πραγματικότητα μια ατέλειωτη, χρηματικά εκφρασμένη ανταλλαγή εμπορευμάτων που αντιμετωπίζονται ως ανταλλακτικές αξίες, συμπεριλαμβανομένου και το γεγονός ότι η ίδια η σχέση εκμετάλλευση είναι μια χρηματικά διαμεσολαβούμενη ανταλλαγή. Και αυτό το πράγμα έχει επιπτώσεις, έχει αποτελέσματα στο πώς συγκροτούνται οι κοινωνικές σχέσεις, οι πρακτικές, τις σκέψεις των ανθρώπων, το πώς βλέπουν τον κόσμο. Συγκροτεί, αν θέλετε, την προφάνεια ότι ο κόσμος σκέφτεται ότι η ζωή είναι κάτι στο οποίο εργάζεσαι, πληρώνεσαι, έχεις λεφτά, πας σε ένα μαγαζί, παίρνεις κάτι, και έτσι λειτουργεί το πράγμα. Και... Ναι. Άρα λέω λοιπόν ότι δεν είναι απλώς έτσι μια αιμονή εκείνες οι σελίδες. Προφανώς επίσης είναι και πολύ δύσκολο να στοχαστούμε στην πραγματικότητα του εμπορεύματος εάν αναφέρουν την αξία τους ως μια έμφυτη ποιότητα και ποσότητα πριν τη στιγμή της ανταλλαγής, πριν την είσοδό τους σε αυτή τη φαινομενικά ατελείωτη σειρά και ακολουθία ανταλλαγών που συγκροτούν την καθημερινή λειτουργία του καπιταλισμού. Θα έλεγε κανείς ότι με μία έννοια στη συγχρονία του καπιταλισμού φαίνεται ως εάν το βέλος της αιτιότητας να πηγαίνει από τη γενικευμένη ανταλλαγή και την πρωτοκαθεδρία της αξιακής μορφής στις καπιταλιστικές σχέσεις εκμετάλλευσης από τη δύναμη του χρήματος ως αφαίρεσης στην εξουσία του καπιταλισμού. Βεβαίως, ξέρουμε ότι στην πραγματική διαχρονία αυτό δεν ισχύει. Παρότι η ανταλλαγή προϊόντων και τεχνουργημάτων είναι ένα στοιχείο που το συναντάμε από την προϊστορία και η ανταλλαγή εμπορευμάτων με χρήμα ξεκινά από την αρχαιότητα, ποτέ δεν υπήρξε μια εποχή απλής εμπορευματικής παραγωγής. Στην πραγματικότητα, η γενίκευση της ανταλλαγής εμπορευμάτων, ο γενικευμένος εκχρηματισμός της παραγωγής και η επέκταση των ειδικά καπιταλιστικών κοινωνικών σχέσεων ιδιοκτησίας, συμπεριλαμβανομένης της μισθωτής σχέσης, είναι τμήμα της ίδιας ιστορικής διαδικασίας. Άρα λέω λοιπόν ότι αυτό αξίζει τον κόπο να το σκεφτούμε, και άρα οι σελίδες οι αντίστοιχες στο κεφάλαιο που μας βασανίζουν δεν ήταν το αποτέλεσμα κάποιας αιμονής του Μάρξ που ήθελε να ξεκινήσει και να παράγει από την έννοια του εμπορεύματος με λογική συναγωγή τα πάντα. Δεν είναι αυτό, ακόμα και αν αυτή ήταν, και το ξέρουμε όλοι, η ανάγνωση που έκανε ο Αλτουσέρ, και οδήγησε σε μια από τις πιο ατυχείς στιγμές του, να το παραδεχτούμε, όταν είπε προσπεράστε το πρώτο κεφάλαιο του πρώτου τόμου κτλ. Τώρα, θα έλεγα λοιπόν ότι ο Μάρξ, και τονίστηκε πολλές φορές, κατάλαβε ότι δεν μπορούσε να είναι απλώς ένας ρικαρδιανός κομμουνιστής. Έπρεπε να πάει ένα βήμα παραπέρα. Τώρα, εγώ θα έλεγα, αυτό είναι ένα δεύτερο λοιπόν σημείο. Ένα τρίτο σημείο. Έχω την αίσθηση ότι μπορούμε να δούμε, αυτό το λέω πιο ανοιχτά σαν ερώτημα, πιο ανοιχτά την ίδια την έννοια της εκμετάλλευσης, πέρα από ένα κλασικό μοντέλο ανταλλαγής μεταβλητού κεφαλαίου με εργασιακή δύναμη. Από διάφορες προτάσεις πρόσφατες, λέω ενδεικτικά το θεωρητικό σχήμα του Κώστα Λαπαβίτσα για τη δυνατότητα απαλωτρίωσης μέσα από την χρηματιστικοποίηση, μέχρι τα ζητήματα που σχετίζονται με την πολιτική οικονομία του διαδικτύου, μέχρι αυτό που όρισε πριν ο Ετιέν Μπαλιμπάρ ως η πραγματική υπαγωγή και της κατανάλωσης. Έχει ενδιαφέρον να δούμε τι επιπτώσεις έχουν όλα αυτά. Το λέω σαν ένα ερώτημα, να το πω διαφορετικά. Προφανώς οι ίδιοι εργαζόμενοι της εταιρείας που έχει το Facebook ή της εταιρείας που έχει το Google, το ποσοστό εκμετάλλευσης είναι τεράστιο. Υψηλή ειδίκευση, τεράστια υψηλή οργανική σύνθεση, μεγάλο ποσοστό υπεραξίας κτλ.
Δεν είναι όμως συγκροτείται μόνο εκεί η εκμετάλλευση. Στην πραγματικότητα η παραγωγική διαδικασία εκεί περιλαμβάνει και ένα τεράστιο σύνολο κοινωνικών αλληλεπιδράσεων των ίδιων των χρηστών. Λέω ότι είναι ένα ερώτημα προς ένταξη αυτό σε μια σύγχρονη θεωρία της εκμετάλλευσης. Προφανώς δεν λέω να απεμπολίσουμε την έννοια της υπεραξίας ή την έννοια του κέρδους. Λέω όμως να το δούμε με πιο ευρεία έννοια, ως ακριβώς τη διαβρωτική πλευρά της γενίκευσης της αξιακής μορφής και ως ικανότητα του κεφαλαίου να θέτει αξιώσεις και να οικειοποιείται με έναν επεκτατικό τρόπο όλες τις όψεις της κοινωνικής και φυσικής ζωής σε μια διαδικασία γενικευμένης εμπορευματοποίησης και αξιοποίησης. Επιτρέψτε με εδώ να κάνω, αντί της επιστημολογικής παρατήρησης που έκανε ο Αλτουσέρ, μία μικρή φιλοσοφική παρέκβαση. Θα έλεγα ότι όλα αυτά που συζητάμε σε σχέση με την κεντρικότητα της αξιακής μορφής δεν σημαίνουν, κατά τη γνώμη μου, μία επιστροφή στο Χέγκελ, παρότι ο Μάρξ όντως το στοχάστηκε και το έγραψε με γελιανούς όρους. Εγώ θα έλεγα ότι αυτό που λέμε αξιακή μορφή να μην το δούμε σαν μια διαδικασία αλωτρίωσης και μετασχηματισμού της ουσίας ή της υπόστασης, αλλά ως συναντήσεις ανάμεσα σε σώματα και την αλληλεπίδρασή τους είτε στην παραγωγή είτε στην αγορά, την έννοια της συνάντησης δανεισμένη από το έργο του Αλτουσέρ. Άρα έχουμε συναντήσεις που τείνουν να παραχθούν, ιδεολογικές πρακτικές και τελετουργίες που επιτείνουν αυτή την κατατάση αναπαραγωγή και επανάληψη, κρατικούς μηχανισμούς που το εγγυώνται. Συλλογικές πρακτικές σημασιοδότησης και σχηματισμού ιδεολογικών στοιχείων και μέσω έκκλησης παράγουν μορφές υπεκειμονικότητας που έστω αντιφατικά επιτρέπουν την κοινωνική παραγωγή και επανάληψη. Άρα λέω λοιπόν ότι η αξιακή μορφή προκύπτει στη συνθετότητά της ως το αποτέλεσμα όλων αυτών των διαδράσεων, ως σχέση καθεαυτή, ως κοινωνική αντίληψη, αν θέλετε, ως μια δομή που υπάρχει στα αποτελέσματά της. Και θα έλεγα, δεν θα επεκταθώ σε αυτό για να κάνω οικονομία στον χρόνο, ότι έχουν τεράστιο ενδιαφέρον πιο πρόσφατες σπινοζικές αναγνώσεις, αν θέλετε, του Μάρξ. Λέω ενδεικτικά αυτή που έχει κάνει ο Φρεντερίκ Λορντών, για παράδειγμα, πως βάζουν μέσα το ρόλο των εμπειριών με την σπινοζική έννοια και των παθών μέσα στη συγκρότηση της σχέσης εκμετάλλευσης. Στον αγγλοσαξονικό χώρο αναφέρω ενδεικτικά τον Jason Reed και το πώς χρησιμοποιεί την έννοια της διατομικότητας, καλή ώρα που την χρωστάμε και αυτήν στον Etienne Balibar, πάνω ακριβώς σε αυτό το θέμα, αλλά και πιο πρόσφατες όπως την προσπάθεια του Μασερέ να στοχαστεί το Μάρξ μέσω του Φουκώ. Όλα αυτά, για να ξανάρθω όμως στον Balibar, έχουν σχέση και με μία έννοια που ο ίδιος ο Balibar εισήγαγε κάποια χρόνια πριν, ότι ο Μάρξ επιτελεί στην πραγματικότητα ένα είδος θεωρητικού βραχικυκλώματος ανάμεσα στο οικονομικό και το πολιτικό, και αυτό συγκροτεί την ουσία της μαρξικής κριτικής της πολιτικής οικονομίας. Γνωρίζουμε ότι ο Μάρξ στοχάστηκε με διάφορους τρόπους, από τα νεανικά κείμενα έως και τα πιο ωριμά του, ακριβώς τη διάκριση, αν θέλετε, ανάμεσα στην οικονομία και την πολιτική, αλλά ταυτόχρονα πια ξέρουμε ότι ό,τι συμβαίνει στον χώρο της παραγωγής δεν είναι άσχετο από το τι συμβαίνει έξω από αυτήν. Οι σχέσεις εκμετάλλευσης είναι και πολιτικές και ιδεολογικές σχέσεις, και ο ρόλος του κράτους, ιδίως αν το στοχαστούμε, ας πούμε, με την έννοια που ο Γκράμψι λέει το ολοκληρωμένο κράτος, το Stato Integrale, που περιλαμβάνει και την κοινωνία πολιτών και την πολιτική κοινωνία, είναι παρούσα μέσα στην εκμεταλλευτική σχέση, από την εγγύηση της τραπεζικής πίστης και του χρήματος, μέχρι όλες τις παρεμβάσεις που μετασχηματίζουν τα σώματα σε παραγωγικά υποκείμενα. Άρα λέω λοιπόν ότι όλα αυτά τα πράγματα δεν είναι εύκολο να θεωρητικοποιηθούν, και αυτό ακριβώς συγκροτεί, αν θέλετε, και το ανολοκλήρωτο που περιέγραψε αναλυτικά ο Etienne Balibar πριν σε σχέση με το ίδιο το κείμενο του κεφαλαίου. Και προφανώς έχει δίκιο να τονίζει, ο ίδιος στην αναφορά του και τις εντάσεις που έχουν. Και υπάρχουν τέτοια σημεία έντασης μέσα στο κείμενο του Μάρξ. Ακριβώς εκεί που περισσότερο συγκρούονται η ίδια η πραγματικότητα, η ίδια η υλικότητα, αν θέλετε, αυτού που μελετάει, με στοιχεία ιδεαλιστικά που προϋπάρχουν και τα οποία προβάλλονται με έναν τρόπο. Η ένταση, λέω για παράδειγμα, ανάμεσα στην ανάγνωση μιας αναπόφευκτης υποκαταναλωτικής κατάρρευσης και το γεγονός ότι ο δεύτερος τόμος του κεφαλαίου δίνει τα επιχειρήματα για το ακριβώς αντίθετο. Ή ο θεωρητικός πειρασμός, πολύ ενεργός στο Μάρξ,
ότι υπάρχει ένα εγγενές όριο στο καπιταλιστικό κέρδος, αποτέλεσμα του διαρκώς απομειούμενου ρόλου της ζωντανής εργασίας στη διαδικασία παραγωγής, τον οποίο θεωρητικό πειρασμό, κατά τη γνώμη μου, δεν μετριάζουν πλήρως οι αναφορές σε αντίρροπες τάσεις. Όποιος έχει διαβάσει τα σχετικά κεφάλαια ξέρει ότι είναι πιο αδύναμες, όπως παρουσιάζονται οι αντίρροπες τάσεις, από την ισχυρή διατύπωση που μπορεί να έχει. Και προφανώς όλα τα διάφορες πιο μεσιανικές ή τελωνικές αναφορές. Όπως επίσης υπάρχει και ένα κενό σημείο που είχε εντοπίσει παλιότερα και ο ίδιος ο Μπαλιμπάρ, έτσι, που αφορούσε την ταξική πολιτική μες στο κεφάλαιο. Ότι στο κεφάλαιο βρίσκουμε την εργασία, δεν βρίσκουμε απαραίτητα το προλεταριάτο, με τον τρόπο το οποίο το βρίσκουμε σε άλλες στιγμές του προηγούμενου έργου του Μάρξ, ή αν θέλετε τις μάζες, όπως εισβάλλουν και με την Κομμούνα του Παρισιού και με τα μεγάλα σοσιαλδημοκρατικά κόμματα. Τώρα, σε σχέση με το ερώτημα του αν υπάρχει την περιγραφή του σύγχρονου καπιταλισμού, το τελευταίο σημείο που έθεσε ο Ετιέν Μπαλιμπάρ, κοιτάξτε, θα έλεγα, με έναν τρόπο ο καπιταλισμός, θα έλεγα εγώ, πάντα ήταν απόλυτος. Δηλαδή αυτός ο διαβρωτικός χαρακτήρας που έχει, η ικανότητά του να επηρεάζει όλες τις μορφές και τις πλευρές της κοινωνικής ζωής, ώστε να γίνεται κυρίαρχος τρόπος παραγωγής, ακόμα και όταν δεν είναι στατιστικά πιο μεγάλος, κάτι που διαπίστωσε ακόμα και ο Λένιν, για παράδειγμα, στη μελέτη του για τον καπιταλισμό στη Ρωσία ήδη από τα τέλη του 19ου αιώνα, είναι χαρακτηριστικό. Είναι επίσης προφανές, έτσι, ότι στη συγκυρία μετά το 1989, έτσι, δεν υπάρχει ούτε καν συμβολικά κάτι που να ορίζει ένα άλλο γνώμονα ανταγωνιστικό απέναντι στον καπιταλιστικό. Και συμφωνώ επίσης ότι στο σύγχρονο καπιταλισμό αξίζει να δει κανείς τον τρόπο με τον οποίο επεκτείνεται και στον ίδιο το χώρο της αναπαραγωγής, και αν θέλετε εκεί έχει και τεράστια σημασία να δει κανείς τι σημαίνει αυτό και για την έρευνα, ζητήματα που αφορούν τις έμφυλες διαστάσεις της κοινωνικής αναπαραγωγής και πώς αυτά σχετίζονται με τη διευρυμένη αναπαραγωγή του καπιταλισμού. Θα έλεγα όμως, και είναι το τελευταίο μου επιχείρημα, ότι ο απόλυτος καπιταλισμός δεν σημαίνει απαραίτητα και έναν ολοκληρωτικό καπιταλισμό. Αυτή η νέα φάση, παρά τις νέες μορφές απαλωτρίωσης των κοινών ή των πρακτικών που ήταν έξω από την αγορά. Όσο και αν αυτές οι τάσεις φαντάζουν απόλυτες στη δυναμική τους, υπάρχουν αντιφάσεις και όρια και τώρα. Η τάση προς την πλήρη παγκοσμιοποίηση της παραγωγικής διαδικασίας και της κυκλοφορίας είναι ενεργή, όμως την ίδια στιγμή και ανταγωνισμούς βρίσκουμε ανάμεσα στους πόλους της συσσόρευσης, αλλά και ταυτόχρονα μία έντονη επιβίωση μιας μορφής που προσομοιάζει προς αυτό που κάποτε λέγαμε έθνος κράτος. Υπάρχει προφανώς η αντίφαση ανάμεσα στη νέα επέκταση της χρηματοπιστωτικής σφαίρας, όμως βλέπει κανείς και την αντίφαση ανάμεσα στην καθυστέρηση στο να αναδυθεί ένα τεχνολογικό και κοινωνικό υπόδειγμα που θα μπορούσε να εγγυηθεί τη μεσοπρόθεσμη αύξηση της παραγωγικότητας. Υπάρχουν όλα τα σημάδια κρίσης ηγεμονίας που μπορεί να συναντάμε σε διάφορους σχηματισμούς. Υπάρχει όμως και το ίσως που είναι και το κυριότερο, είναι η αναπαραγωγή του συλλογικού εργαζομένου, αν τον συλλάβουμε σήμερα με την ευρύτερη δυνατή έννοια του συνόλου των πρακτικών, των δεξιοτήτων, των γνώσεων, των εμπειριών, των διαδράσεων, έτσι, που αναφέρονται στην εργασία, συνεπάγεται πάντα και την αναπαραγωγή του ανταγωνισμού και της ριζικής διαφοράς. Η σύγχρονη εργατική δύναμη μπορεί να είναι περισσότερο κατακαιρματισμένη, εξατομικευμένη, υπαγμένη στη λογική του κεφαλαίου, ενταγμένη σε δίκτυα τα οποία υπερβαίνουν τα όρια μεταξύ, αν θέλετε, εργασίας και ιδιωτικής ζωής, χειρονακτικής και διανοητικής εργασίας και ελεύθερου χρόνου, σχετικής και απόλυτης υπεραξίας, αλλά την ίδια στιγμή είναι και πιο εκπαιδευμένη, πιο καταρτισμένη, πιο επιδέξια οποιαδήποτε στιγμή στην ιστορία, με γνώση, επικοινωνιακές δεξιότητες που επιτρέπουν νέες συλλογικές πρακτικές οργάνωσης και εξέγερσης. Αν θέλετε, είναι αυτός ο συλλογικός εργαζόμενος που εξακολουθεί ακόμα να είναι η οντολογική βάση της σύγχρονης πολιτικής. Η παθητικότητά τους μπορεί να ενισχύει τα συστημικά κόμματα, οι εξεγέρσεις τους όμως μπορούν να γράφουν ιστορία, και το είδαμε σε διάφορες στιγμές, η απογοήτευση τα κάνει ακροατήριο για διάφορες παραλλαγές του νεοφασισμού. Με σπινοζικούς όρους θα λέγαμε ότι είναι ακριβώς η περιγραφή που δίνει στην πολιτική πραγματεία για το πώς η ποτένσια, η δύναμη, η ισχύς, αν θέλετε, του πλήθους είναι η βάση του ιμπέριου, δηλαδή των πολιτικών μορφών. Αν πάνε στη μία κατεύθυνση μπορεί να είναι χειραφετική, αν πάνε στην άλλη κατεύθυνση βλέπουμε ό,τι βλέπουμε. Άρα θα έλεγα ότι με αυτή την έννοια
Έτσι, αξίζει τον κόπο να ξαναπιάσουμε ένα νήμα που όντως ξεκινάει από το κεφάλαιο του Μάρξ. Αυτό το νήμα για μια προσπάθεια, για μια θεωρία και πολιτική της εργασίας, για ένα βραχικύκλωμα ανάμεσα στην πολιτική και την οικονομία από τη μεριά των αυτών που υφίστανται την εκμετάλλευση, για μια σύνθεση, αν θέλετε, να μην ξεχνάμε μάλλον τη σύνδεση που υπάρχει ανάμεσα στη συνθήκη της υποτέλειας, του να είσαι υποτελής, με τη συνθήκη του να είσαι εκμεταλλευόμενος και να υφίστασε εκμετάλλευση και δει να υφίστασε καπιταλιστική εκμετάλλευση. Αυτό, αν θέλετε, είναι το νήμα μιας πολιτικής για τον κομμουνισμό. Και αυτό σημαίνει συγκεκριμένα πράγματα. Να μην ξεχνάμε τη διαρκή δραστικότητα του ανταγωνισμού, να μην ξεχνάμε ότι το θεμέλιο των όσων βλέπουμε σαν πολιτικές ή ιδεολογικές δυναμικές βρίσκεται και σε όλα αυτά τα οποία συζητάμε σήμερα για το πώς συγκροτείται ο συλλογικός εργαζόμενος, και βεβαίως να μην ξεχνάμε ότι αν πρόκειται να υπάρξει μια πολιτική για τον κομμουνισμό, δηλαδή μια πολιτική νέων συναντήσεων, αν θέλετε, και νέων κοινωνικών μορφών, έτσι, αυτή δεν μπορεί να είναι απλώς μια πολιτική εντός του υπάρχοντος, αναδιανομής ή καλύτερης μακροοικονομικής συνθήκης, δεν μπορεί παρά να είναι μια πολιτική ριζικού μετασχηματισμού και πειραματισμού, και πιστεύω ότι αυτά είναι πράγματα που επήγουν πραγματικά. Σας ευχαριστώ.